Λοιπόν, σήμερα θα βουτήξουμε σε ένα από το πιο βαθιά και θα έλεγα απαιτητικά μυθιστορήματα του 20ου αιώνα. Μιλάμε φυσικά για τον Λύκο της Στέπας, του Χέρμαν Έσε. Ένα ταξίδι, στην κυριολεξία, στην καρδιά μιας ψυχής που βρίσκεται σε πόλεμο με τον ίδιο της τον εαυτό. Και κάπως έτσι μας συστήνεται, με αυτά ακριβώς τα λόγια. Αυτή η φράση από μόνη του, ξέρετε, αποτυπώνει όλη αυτή την τρομερή μοναξιά, την αποξένωση που νιώθει, ένα αίσθημα που είναι βασικά η καρδιά ολόκληρου του έργου. Αυτό λοιπόν είναι το ταξίδι που θα κάνουμε μαζί του. Ένα ταξίδι μεταμόρφωσης σε 4 βασικά στάδια, τα οποία και θα δούμε ένα-ένα. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε από την αρχή, από την καρδιά του προβλήματος. Ποιος είναι αυτός ο ήρωας και ποια είναι αυτή η βαθιά εσωτερική σύγκρουση που κυριολεκτικά καθορίζει όλη του την ύπαρξη? Ο Χάρι Χάλερ, λοιπόν. Ένας πανέξυπνος τύπος, μεσήλικας, διανοούμενος, αλλά ζει σε μια απόλυτη απόγνωση. Τόσο που σκέφτεται να βάλει τέλος στη ζωή του. Είναι βαθιά αποξενωμένος από την, ας πούμε, άνετη αστική κοινωνία. Μια κοινωνία που από τη μία την περιφρονεί, αλλά από την άλλη κρυφά την επιθυμεί. Και αυτή ακριβώς η αντίφαση είναι που τον διαλύει. Και κάπως έτσι βλέπει τον εαυτό του. Σαν έναν λύκο της στέπας. Ένα πλάσμα δηλαδή που είναι τραγικά διχασμένο. Νιώθει ότι δεν ανήκει ούτε στον κόσμο των ανθρώπων, αλλά ούτε και στον κόσμο των ζώων. Αυτή η απλή αλλά απίστευτα οδυνηρή διαδικότητα είναι αυτό που τον ορίζει. Κοιτάξτε, εδώ φαίνεται πεντακάθαρα. Αυτή είναι η σύγκρουση που τον τρώει από μέσα. Από τη μία, ο άνθρωπος, εκλεπτισμένος, διανοούμενος, που θέλει τάξη και ηρεμία. Και από την άλλη, ο λύκος, άγριος, μοναχικός, γεμάτος μίσος για όλο αυτόν τον πολιτισμένο κόσμο. Αυτές οι δύο πλευρές βρίσκονται σε έναν αιώνιο πόλεμο μέσα του. Και τώρα φτάνουμε στο σημείο καμπής του μυθιστορήματος. Εδώ αλλάζουν όλα. Ένα μυστηριωδές κείμενο εμφανίζεται από το πουθενά και είναι έτοιμο να τα ανατρέψει όλα, να συντρίψει στην κυριολεξία την αντίληψη που έχει ο Χάρι για τον εαυτό του. Φανταστείτε τη σκηνή. Σε μια στιγμή απόλυτης απόγνωσης πέφτει στα χέρια του ένα μικρό βιβλίο, ένα αφιλάδιο, και αυτό το κειμενάκι φαίνεται να εξηγεί την κατάστασή του με τρομακτική ακρίβεια. Είναι λες και κάποιος το έγραψε ειδικά για αυτόν. Και εδώ έρχεται η μεγάλη αποκάλυψη. Το κεντρικό επιχείρημα της πραγματείας είναι το εξής. Η ιδέα ότι έχεις μόνο 2 ψυχές, τον άνθρωπο και τον λύκο, είναι μια τεράστια, μια μοιραία απλούστευση. Βασικά, του λέει κατάμουτρα, όλος ο τρόπος που βλέπεις τον εαυτό σου είναι λάθος. Οπότε προκύπτει ένα κρίσιμο ερώτημα. Αν μια ψυχή δεν είναι 1 ή 2 πράγματα, τότε πόσα είναι? Αυτή η αποκάλυψη αναγκάζει τον Χάρι, αλλά και εμάς μαζί του, να αναμετρηθούμε με την πραγματική πολυπλοκότητα της ανθρώπινης φύσης. Και η απάντηση? Σοκαριστική, αλλά ταυτόχρονα και τόσο απελευθερωτική. Εκατοντάδες, χιλιάδες. Η ανθρώπινη ψυχή, μας λέει, δεν είναι μια απλή διαδικότητα. Είναι μια σύνθετη, ατέλειωτη πολλαπλότητα. Δεν είμαστε ένα πράγμα. Είμαστε χιλιάδες διαφορετικά πράγματα ταυτόχρονα. Αυτή η νέα οπτική λοιπόν τον οδηγεί σε 3 πρόσωπα κλειδιά. Την Ερμίνα που είναι ο καθρέφτης του, τη Μαρία που του μαθαίνει τον αισθησιασμό και τον Πάμπλο, τον μουσικό, που του δείχνει πώς να ζει τη στιγμή. Αυτοί δεν είναι απλοί χαρακτήρες, καταλαβαίνετε. Είναι η οδηγή του σε όλα εκείνα τα κομμάτια της ζωής που έχει κλείσει απ' έξω. Και κάπως έτσι φτάνουμε στην κορύφωση του μυθιστορήματος, στην είσοδο του μαγικού θεάτρου. Εδώ όλη αυτή η θεωρία για τους 1000 εαυτούς πάβει να είναι θεωρία. Γίνεται μια ζωντανή, σουρεαλιστική, σχεδόν ψυχεδελική εμπειρία. Όλο αυτό το παράξενο, καινούριο μονοπάτι, πού οδηγεί τελικά? Ποιος είναι ο προορισμός? Στο μαγικό θέατρο. Ένα μέρος απίστευτο. Η είσοδος, όπως λέει και η ταμπέλα, δεν είναι για τον καθένα. Είναι μόνο για τρελούς. Είναι ένα είδος σουρεαλιστικού σχολείου, όπου τα κομμάτια της ψυχής μπορούν να μπουν σε νέα τάξη. Και μόλις μπαίνει μέσα, τη βλέπει έναν διάδρομο γεμάτο καθρέφτες. Αλλά οι καθρέφτες δεν δείχνουν μόνο έναν Χάρι, δείχνουν αμέτρητες πιθανές εκδοχές του. Το θέατρο δηλαδή τον φέρνει κατευθείαν αντιμέτωπο με αυτή τη νέα αλήθεια. Κάθε καθρέφτης είναι και μια άλλη πιθανότητα, μια άλλη ζωή. Και μπροστά του, πόρτες. Πολλές πόρτες, η καθεμία με μια υπόσχεση. Το μεγάλο κυνήγι των αυτοκινήτων, οδηγίες για την οικοδόμηση της προσωπικότητας, πώς σκοτώνει κανείς από αγάπη.
Κάθε πόρτα είναι μια σουρεαλιστική εμπειρία. Ένας τρόπος να σπάσει την παλιά του προσωπικότητα και να δοκιμάσει κάτι άλλο. Ωραία, μπήκε στο θέατρο, είδε τους καθρέφτες, τις πόρτες, αλλά τι μαθαίνει τελικά σε αυτό το τόσο παράξενο μέρος? Το συμπέρασμα όλου του ταξιδιού κρύβεται εδώ, στα μαθήματα των αθανάτων. Και τότε εμφανίζεται ο Μότσαρτ, ένας από τους αφάνατους, και του δίνει το κλειδί. Πρέπει να μάθεις, του λέει, να ακούς την καταραμένη ραδιοφωνική μουσική της ζωής και να γελάς με τις παραμορφώσεις της. Με άλλα λόγια, του διδάσκουν να σταματήσει να παίρνει τα πάντα τόσο θανάσιμα σοβαρά. Το χάος της ζωής δεν θέλει απόγνωση, θέλει χιούμορ. Ουσιαστικά, η θεραπεία του λύκου της στέπας συνοψίζεται σε 4 βήματα. Πρώτον, να δεις τους 1000 εαυτούς. Να αποδεχτείς την πολλαπλότητα μέσα σου. Δεύτερον, να συλλέξεις τα κομμάτια σου, και τα καλά και τα κακά. Τρίτον, το πιο δύσκολο ίσως, να μάθεις να γελάς. Και τέταρτον, να παίξεις το παιχνίδι, να τα αναδιατάσεις όλα αυτά σε ένα ατελείωτο δημιουργικό παιχνίδι. Και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό απ' όλα. Ο στόχος δεν είναι η τελειότητα. Δεν υπάρχει μια οριστική θεραπεία που σε κάνει καλά για πάντα. Είναι απλώς η αρχή. Η αρχή ενός εντελώς νέου τρόπου να ζεις. Το ταξίδι του Χάρη δεν τελειώνει. Απλώς του δίνονται τα εργαλεία για να το συνεχίσει. Άρα, για να τα μαζέψουμε λίγο, τα βασικά συμπεράσματα είναι 3. Πρώτον, ο εαυτός δεν είναι ένα πράγμα, είναι μια τεράστια συλλογή από δυνατότητες. Δεύτερον, ο πόνος της ζωής αντιμετωπίζεται καλύτερα με χιούμορ και παιχνίδι, όχι με άκαπτη λογική. Και τρίτον, ο δρόμος προς την ολότητα περνάει μέσα από την αποδοχή όλων των πλευρών μας, ακόμα και του πιο σκοτεινού λύκου. Και όλο αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη, ένα ερώτημα. Αν υπήρχε ένα μαγικό θέατρο για τον καθένα από εμάς, τι πόρτες θα είχε άραγε? Το βιβλίο του Έσε, βλέπετε, δεν είναι απλώς η ιστορία του Χάρι Χάλερ, είναι ένας καθρέφτης, μια πρόσκληση να αναρωτηθούμε για τις δικές μας αμέτρητες ψυχές και για όλες εκείνες τις πόρτες που περιμένουν ακόμα να τις ανοίξουμε.